Ζαρίδου Κόντι. Σήμερα μας παρουσιάζουν χορούς από τη Μακεδονία. Πρώτος χορός Βαϊντούσκινο, δεύτερος χορός Ράικο, τρίτος Τρεχάτος, τέταρτος Γκάιτα και πέμπτος Καρσιλαμάς.
Ευχαριστούμε πολύ το χορευτικό όμιλο Δυτικής Θεσσαλονίκης, το Σεριάννη. Προσκαλούμε την Πρόεδρο και τον Αντιδήμαρχο Διοικητικών Υπηρεσιών, κύριο Μαρδαλιανό Αλέξανδρο, για να κάνει την βράβευση. Ήταν με το συμπέθερο. Να του δώσει χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Υγεία στα οικογένειά σου. Και σε σένα, να είσαι καλά. Εμείς να πούμε ότι δεν μπορεί. Σας ευχαριστούμε πολύ.